Τι πάθανε τα παιδιά στην Αμαλιάδα με την κρίση? Την ημέρα την τσιτώνω και το βράδυ την τεντώνω. Τι είναι? Η κουρτίνα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Μην πεις του πηγαδιού μπα, να μην σου πει μπου. Δεν ακούω καλά. Έχω αποφαθεί. Κάποιες έχουν κόμπι λαμπά, άλλες έχουν κόμπι φιδίσι. Εγώ πάντως έχω κορμό σοκολάτα στο ψυγείο μου. Σκάσε τις δουλειές σου. Εντάξει, δεν θα τσακωθούμε γι' αυτό. Ναι, έχεις δίκιο. Θεέ μου. Γέρασα, γέρασα. Δεν ξέρω τι να πω. Όλα τα ακούει, μα τίποτα δεν μπορεί να πει. Τι είναι, το αυτή. Με τα χέρια τα σπέρνεις, με το στόμα τα θερίζεις. Τι είναι? Τα γράμματα. Έχω ένα όπλο. Στη φτέρνα σημαδεύει και στη μύτη βαρύ. Τι είναι? Μα πέρισα απ' τη δουλειά, με χώρισε η γυναίκα μου, έχασα στο κοινό δάνεικα και πώς θα δίνω τον οικηρέη χρέη, τη ζωή μου παραπέει, αμέτρητοι λογαριασμοί και λάθος υπολογισμοί και... Από πολλά λεφτά, δεν ξέρω τι έχω πάθει. Εδώ κύριε Σκούτο, για να μοιράσω δώρα. Μες στην καντεμιά μου, μες στο πανικό πηγαίνω, βάζω τα καλά μου, παίρνω ό,τι έχω, βγαίνω και χορεύω, χορεύω.